Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα γράμματα στα αρχαϊκά χρόνια. Όταν μιλάμε για τα γράμματα, αναφερόμαστε στην ποίηση, στην φιλοσοφία και την ιστορία. Ας δούμε λοιπόν αναλυτικά κάθε ένα από αυτά τα τρία είδη γραμμάτων. Εκείνη την εποχή αναπτύχθηκαν δύο είδη ποίησης. Το ένα είδος ήταν η διδακτική ποίηση, ενώ το άλλο είδος ήταν η λυρική ποίηση. Στην διδακτική ποίηση, ο σκοπός ήταν να διδαχθούν οι άνθρωποι και ένας από τους πιο γνωστούς εκπρόσωπούς της ήταν ο Ησίωδος, ο οποίος σε ένα από τα έργα του παρουσίασε την ζωή του αδερφού του, του Πέρση, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος που δεν εργαζόταν και τον ενδιέφεραν μόνο οι διασκεδάσεις. Μέσα λοιπόν από τη ζωή του Πέρση, ο Ησίωδος ήθελε να περάσει το μήνυμα ότι ο άνθρωπος πρέπει να είναι δημιουργικός, εργατικός και αξιόλογος. Η λυρική ποίηση από την άλλη αναφέρεται σε ποίηματα τα οποία τα συνόδευε η λύρα. Τα ποίηματα αυτά είχαν ως περιεχόμενο την καθημερινή ζωή και τα προβλήματα των ανθρώπων. Δεν αναφέρεται δηλαδή πλέον η ποίηση στα κατορθώματα των ηρώων, όπως παλαιότερα με τα έπι του Ομήρου. Μία από τις εκπροσώπους της λυρικής ποίησης είναι η Σαπφώ, ενώ ένας άλλος εξίσου σημαντικός εκπρόσωπος ήταν ο Πίνδαρος. Έχουμε τώρα ανάπτυξη της φιλοσοφίας. Τι είναι η φιλοσοφία και πώς αναπτύχθηκε? Οι άνθρωποι λοιπόν εκείνη την εποχή προσπαθούσαν να εξηγήσουν όσα δεν μπορούσαν να καταλάβουν από τον κόσμο γύρω τους. Παραδείγματος χάρη, ένα από τα ερωτήματα τα οποία προσπαθούσαν να απαντήσουν ήταν πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος μας, ή τι είναι η ψυχή, ή διάφορα άλλα ερωτήματα. Οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί που ασχολήθηκαν με αυτά τα θεμελιώδη ερωτήματα ονομάστηκαν φιλόσοφοι. Και βλέπουμε εδώ ένα από τα ερωτήματα, τα οποία προσπάθησαν να απαντήσουν. Τότε λοιπόν άρχισε να δημιουργείται η ιστορία. Έχουμε ξαναπεί ότι η μυθολογία διαφέρει από την ιστορία. Η μυθολογία αναφέρεται σε φανταστικές ιστορίες που έπλασαν οι άνθρωποι για να εξηγήσουν την φύση γύρω τους, που εμπεριέχουν βέβαια μία μικρή δόση αλήθειας, ενώ η ιστορία αναφέρεται σε πραγματικά γεγονότα. Οι ιστορικοί λοιπόν ήταν άνθρωποι οι οποίοι ήθελαν να καταγράψουν τα περασμένα έτσι ώστε να μην ξεχαστούν από τις επόμενες γενιές. Γιατί ξέρουμε, υπάρχει το γνωστό γνωμικό ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται και ο άνθρωπος που δεν ξέρει ιστορία είναι γραφτό να επαναλάβει τα ίδια λάθη. Έτσι λοιπόν αρχίζει η δημιουργία της ιστορίας. Ένας από τους γνωστότερους ιστορικούς της αρχαίας Ελλάδας ήταν ο Ηρόδοτος, που έγραψε για τους Περσικούς πολέμους. Να πω ότι οι ιστορικοί πολλές φορές ακολουθούσαν τα στρατεύματα στις διάφορες μάχες που έδιναν, έτσι ώστε να μπορούν να έχουν μία εικόνα δική τους για το τι ακριβώς είχε συμβεί. Αυτά λοιπόν τα τρία πράγματα θα πρέπει να θυμάστε παιδιά. Να θυμάστε λοιπόν ποια είναι τα δύο είδη της ποίησης, να θυμάστε με ποια θέματα ασχολήθηκαν οι φιλόσοφοι και τέλος για ποιον λόγο ξεκίνησε να δημιουργείται η ιστορία. Καλό διάβασμα και τα λέμε την επόμενη φορά.